Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ο σημερινός τίτλος στο βίντεό μας είναι ο εξής. Η ισότητα είναι δημοκρατία? Αυτό λοιπόν πραγματικά θα είναι ένα πολύ δύσκολο ενιολογικά βίντεο, γι' αυτό και σας παρακαλώ να έχω την αμέριστη προσοχή σας προκειμένου να μην παρεξηγήσετε αυτά που θέλω να σας μεταφέρω. Η έννοια λοιπόν της ισότητας δεν είναι μία αρχή φυσική ή συμπαντική. Κανένα δάκτυλο δεν είναι ίσιο με το άλλο, αλλά μόνον έτσι μπορούν να λειτουργήσουν. Η ισότητα λοιπόν είναι φιλοσοφική, επινοημένη από την κατοπινή δημιουργία του κόσμου, από εμάς δηλαδή, προκειμένου οι διαφορετικοί άνθρωποι μεταξύ τους να μπορέσουν να συνυπάρξουν όσο πιο ειρηνικά και αυλαβώς γίνεται στις κοινωνίες μας. Όλα τα φυσικά συστήματα είναι ιεραρχικά και ξεχωρίζουν μεταξύ τους αναλόγως της ποιότητας της πληροφορίας που φέρουν από την αποκτηθήσα εμπειρία τους ανά τους αιώνες και της δύναμης της ηλεκτρομαγνητικής ισχύως τους που εν μέρει είναι και αποτέλεσμα της πιο πάνω διαδικασίας. Όλα αυτά τα περί ισότητας συμβαίνουν από ευγένεια και πολιτισμό και όχι γιατί στην πραγματικότητα ο καθένας από εμάς είναι ίδιος με τον άλλον ή ακόμη και ίσως εφόσον είμαστε ανεξάρτητες μονάδες και δονούμαστε σε μια τελείως διαφορετική προσωπική δόνηση. Τόσο διαφορετική και τόσο προσωπική όσο η ήριδα του ματιού και τα δακτυλικά μας αποτυπώματα. Αυτό άλλωστε είναι και το πραγματικά σπουδαίο στην ύπαρξη. Ότι κανείς στην πραγματικότητα δεν μοιάζει με κανέναν άλλο. Το άτομο, στην κάθε στιγμή που βρίσκεται και βιώνει, είναι αυτούσιο, ακέραιο και πλήρες, σύμφωνα με τη γενική ποιότητα της δόνησής του και από εκεί και πέρα εξαρτάται από τον ίδιο κάθε στιγμή, κάθε δευτερόλεπτο, ο βαθμός της προόδου και της εξέλιξής του. Αυτό ακριβώς είναι που δημιουργεί το υπέροχο χρωματιστό παζλ της ανθρωπότητας, όπου ενώ κανείς δεν είναι ίδια δονητικά δονούμενος με κάποιον άλλον, είναι απόλυτα συνδεδεμένος με το διπλανό του και τον έχει ανάγκη στη μεγάλη εικόνα της ζωής για την εξέλιξή του. Όσο ακριβώς έχει ανάγκη για την προσωπική του εξέλιξη τον ίδιο του τον εαυτό. Παρ' όλα αυτά, κανείς δεν είναι ίσος με το διπλανό του, γιατί απλούστατα είναι διαφορετικά δονούμενος. Οι σημερινές πρακτικές ισοπαίδωσης και εξομοίωσης των πάντων προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση μπερδέματος, παραπλάνησης και επίπλαστης ισότητας, μέσα από μια κακώς εννοούμενη, ψευδή και κατασκευασμένη διαφορετικότητα ή ψευδεπίγραφης δημοκρατίας, είναι και το κατόφλι της εντροπίας του ανθρώπινου πολιτισμού, αλλά και της ανθρώπινης ύπαρξης όπως τη γνωρίζουμε. Ωστόσο οι άνθρωποι μεταξύ τους έχουν κοντινές ή μακρινές δονήσεις. Αυτό εξαρτάται από την ποιότητα και το είδος των σκέψεών τους, των απόψεών τους και των συναισθημάτων τους. Κάτι τέτοιο ασφαλώς δεν είναι εύκολο να μετρηθεί, ούτε και να οριστεί δια γυμνού οφθαλμού. Μην παρασύρεστε λοιπόν από μόδες ή θεωρίες που προσπαθούν να αναγκάσουν τους ανθρώπους να δεχτούν τα πάντα που συμβαίνουν γύρω τους χωρίς καμία αντίρρηση ή διαφωνία. Μη χάνετε τον εαυτό σας μέσα σε αυτή την εκ του πονηρού παραπλάνηση. Διατηρήστε την ακεραιότητά σας και το σκεπτικό σας. Ελάτε σε επαφή με τα συναισθήματά σας, τη λογική σας. Καλλιεργήστε συνεχώς τον εαυτό σας. Μην επιτρέπετε στον εγκέφαλό σας να χάνετε στην ανεξέλεγκτη επιμονή της επαναληπτικής οπτικοακουστικής πληροφορίας.
Μη μετατρέπεστε σε πνευματικά ζόμπι. Ελέγξτε, ερευνήστε, μετρήστε, δώστε χρόνο και μετά αποφασίστε σε ποια πλευρά του ποταμού θα θελήσετε να σταθείτε. Έτσι ώστε η επιλογή να είναι πραγματικά δική σας και να μην είναι φυτεμένη γιατί κάποιος σας χειραγώγησε τα μυαλά και το χειρότερο γιατί κάποιος κατάφερε να σας αλλάξει το πεδίο στο οποίο δονείστε και έτσι να έλκετε πλέον συνεχώς μιας κατώτερης ποιότητας ζωή, ανθρώπους και καταστάσεις. Ούτε από την άλλη να θεωρείτε τον εαυτό σας σαν κάτι ξεχωριστό από τον κόσμο γύρω σας και από αυτούς με τους οποίους δεν ταιριάζετε πνευματικά και δονητικά και κατά συνέπεια να τους αισθάνεστε ως κατώτερους. Είναι και αυτό μια εσφαλμένη επιλογή η οποία και πάλι θα ρίξει τις δονήσεις σας σε πιο χαμηλό επίπεδο καθώς θα ενεργοποιήσει τις δονήσεις του εγωισμού. Να αισθάνεστε απλά ως μονάδες που συλλέγουν εμπειρία και πληροφορία όσο πιο όμορφης ποιότητας μπορούν προκειμένου ρέοντας να ανέβουν γρήγορα τα σκαλιά της προσωπικής και συμπαντικής εξέλιξης. Ασφαλώς δεν είστε υποχρεωμένοι να ζείτε σε περιβάλλοντα που τα νιώθετε ενοχλητικά, ούτε να συγχρονίζεστε με ανθρώπους που δεν αισθάνεστε ευχάριστα και χαλαρά μόνο και μόνο για να παρουστήσετε τον θιβετιανό γκουρού. Οι άνθρωποι, επειδή ζούμε σε ενεργειακά πεδία, χρειάζεται να κατανοήσουμε πως υπάρχει συνεχώς ακούσια ανταλλαγή ενέργειας μεταξύ μας. Όλο το πεδίο γύρω μας είναι ένα συνεχές συγκοινωνούν δοχείο. Κατά συνέπεια, βάσει του νόμου των συγκοινωνούντων δοχείων, αυτά πρέπει συνεχώς να προσπαθούν να κρατούν την ισορροπία και έτσι μεταφέρουν το ωραίο ενεργειακό περιεχόμενο πάντοτε από το πιο γεμάτο στο πιο άδειο. Το πρόβλημα λοιπόν με τους ανθρώπους και τις καταστάσεις οι οποίες συμβαίνει να είναι κατώτερες δονητικά από εμάς είναι πως θα υπάρξει αυτόματα μεγάλη απορρόφηση της δικής μας ενέργειας και έτσι θα προκληθεί το φαινόμενο του βαμπυρισμού ακόμη και χωρίς να έχουμε συμμετάσχει ούτε καν σε μία απλή συζήτηση. Εδώ μπαίνει πάλι το εξής εύλογο ερώτημα. Μα καλά, είναι δυνατόν να φεύγω συνεχώς από παντού προκειμένου να μην βαμπυριστώ και χάσω τις δυνάμεις μου? Ασφαλώς και όχι. Οι άνθρωποι είναι ωραίο να κάνουμε παρέα, αλλά με τους ανθρώπους που βρίσκονται σε κοντινή δόνηση με εμάς. Εάν κάποιος βρίσκεται σε λίγο χαμηλότερη δόνηση από εμάς, με την παρουσία μας, τις κουβέντες μας και τις πράξεις μας, θα μπορέσουμε να τον τραβήξουμε να ανέβει και εκείνος προς την πλευρά μας, δίχως εμείς να έχουμε χάσει κάποιο σοβαρό μέρος της ενέργειάς μας, ώστε αυτό να θεωρείται επιβλαβές για μας. Το ίδιο ακριβώς είναι ωραίο να προσπαθούμε να κάνουμε και εμείς. Να φροντίζουμε όσο είναι δυνατόν να συναναστρεφόμαστε με ανθρώπους που γνωρίζουμε ή αντιλαμβανόμαστε ότι βρίσκονται σε ανώτερο πνευματικό πεδίο από εμάς. Και έτσι, με τον ίδιο τρόπο που περιγράψαμε, και εμείς θα έχουμε την ευκαιρία να ανέβουμε δονητικό σκαλοπάτι με έναν απλό, φυσικό και αυλαβή τρόπο για όλους. Τι να προσέξετε? Προσέξτε τη μαζικότητα. Όπου βλέπετε ότι σας καλούν να προσαρμοστείτε μαζικά κάτω από μία καινούργια ιδέα ή δίθεν ανάγκη, μην τρέχετε να συντονιστείτε προκειμένου να είστε μοντέρνοι ή δημοκρατικοί. Πολλά από αυτά που γίνονται στις μέρες μας και παρουσιάζονται ως μοντερνισμός, ανθρωπισμός, επιστημονικότητα, αναγκαιότητα ή δημοκρατία δεν είναι τίποτε άλλο από έναν βρωμερό σχέδιο περιορισμού και ελέγχου με χρυσή επικάλυψη. Πίσω από την ευγενική έννοια της ισότητας κρύβεται πολλές φορές η κυμαδοποίηση στις προσωπικές και νοητικές ελευθερίες, καθώς ο πολίτης μετατρέπεται από σκεπτόμενη μονάδα σε τυποποιημένο
και πολτοποιημένο πληθυσμό. Να σέβεστε λοιπόν την ιεραρχία και όχι την ισότητα. Στην ιεραρχία ο καθένας είναι εξαιρετικά χρήσιμος από τη θέση στην οποία βρίσκεται τόσο για τον εαυτό του όσο και για τους άλλους. Έχει μάλιστα κερδίσει αυτή τη θέση μέσα από τις πράξεις του. Στην έννοια της ισότητας, αυτό δεν είναι καθόλου απαραίτητο να συμβαίνει. Μην αντιμετωπίζετε την αρχή της ισότητας ως νομοτέλεια, γιατί δεν είναι. Προσοχή! Μην τρέπεστε να εκφράσετε και να στηρίξετε την άποψή σας ευγενικά, ακόμη και αν διαφωνεί μαζί σας μία ολόκληρη πόλη. Μη φοβάστε να συγκρίνετε, ακόμη και αν η σύγκριση στεναχωρεί κάποιον, ακόμη και αν χαλάσετε την αίσθηση της ισότητας. Αν έχετε δίκιο, θα βοηθήσετε στην εξέλιξη. Αν κάνετε λάθος, είναι ok και θα βρείτε έναν τρόπο να επανατοποθετήσετε το σκεπτικό σας. Αν όμως λουφάξετε, θα ισοπεδωθείτε από το κύμα της ομοιογένειας. Ας μην μπερδεύουμε λοιπόν την έννοια της ισότητας με την προσπάθεια της ισοπαίδωσης που βλέπουμε να έχει πάρει διαστάσεις επιδημίας προκλημένης από συγκεκριμένους διεθνείς μηχανισμούς. Ναι, στη ζωή υπάρχουν ανισότητες και ταξικές διαφορές και αυτές δεν οφείλονται στο χρώμα, στις θρησκείες, στην καταγωγή ή στον πλούτο. Αυτές οφείλονται στην πνευματική και ψυχική κατάταξη του καθενός από εμάς, στην πνευματική, νοητική και συναισθηματική νοημοσύνη. Αν διαπιστώνετε ότι κάποιος μέσα από τις πράξεις, τα λεγόμενα και τη στάση του είναι ανόητος ή έστω πολύ διαφορετικός και απομακρυσμένος και προς τα κάτω από τη δική σας κοσμοθεωρία, τότε ναι, για σας είναι ανόητος. Και για να το διαπιστώνετε αυτό, σημαίνει ότι είστε σε θέση να το δείτε και είστε σε θέση να το δείτε διότι δονητικά βρίσκεστε πιο ψηλά από εκείνο. Βρίσκεστε σε μπαλκόνι και έχετε καλή θέα. Μην παριστάνεστε πως δεν είναι έτσι για να είστε ίσοι για λόγους ευγενίας. Η στάση αυτή είναι αχρίαστη και σε βάθος χρόνου και επιβλαβής, τόσο για εσάς όσο και για τους άλλους, αφού στο τέλος όλα μοιάζουν με μία μεγάλη αλεσμένη σούπα που κανείς δεν θυμάται πλέον τι υλικά έχουν μπει μέσα. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά με το like, τις εγγραφές και κυρίως μην ξεχάσετε να μας αφήσετε το σχόλιά σας. Γεια σας και να είστε όλοι καλά!